κ. Κιλινδρής Γεώργιος, Γενικός Γραμματέας του Συνδέσμου Αποφύτων Σχολής Μονίμων Υπαξιωματικών. Αξιότιμη κύριε Πρόεδρε, αξιότιμη κύριε Υφυπουργέ, αξιότιμοι εκπρόσωποι των κομμάτων, εκλεκτοί προσκεκλημένοι των στρατιωτικών ομοσπονδιών, ενώσεων αποστράτων και σωματείων. Θα ήθελα αρχικά να σας ευχαριστήσω θερμά για την πρόσκληση και την ευκαιρία να παρουσιάσουμε σήμερα εκ μέρους του Συνδέσμου Αποφύτων ΣΜΗ θέσεις και προτάσεις, να καταθέσουμε τροπολογίες για τη βελτίωση του θεσμικού πλαισίου προσάρτησης διαχρονικών αστοχιών που διαβολευτήκαμε με τα μέλη και τα διοικητικά συμβούλια που απαρτίζουν το Συντονιστικό Συμβούλιο Συλλόγων Αποφύτων ΆΣΗ, με ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο θέσεων που αφορά τόσο την κρίσιμη μεταρρύθμιση της υγειονομικής περίθαλψης των στελεχών των ενόπλων δυνάμεων, όσο και τις λοιπές διατάξεις του νομοσχεδίου που χρήζουν ουσιαστικής βελτίωσης. Αναλυτικά επί των άρθρων, κύριε Πρόεδρε, θα καταθέσουμε υπόμνημα. Μαζί με τρεις τροπολογίες που έχουμε ετοιμάσει μαζί με το Συντονιστικό Συμβούλιο. Οι προτάσεις και οι προβληματισμοί που θα θέσουμε σήμερα είναι αποτέλεσμα συλλογικής επεξεργασίας και αποτυπώνουν τις βαθιές ανησυχίες χιλιάδων μελών εν ενεργεία και εν αποστρατεία στελεχών μελών των συλλόγων σχολών ΆΣΗ, ανθρώπων που έχουν αφιερώσει τη ζωή τους στην υπεράσπιση της πατρίδας. Σε ό,τι αφορά την υγειονομική περίθαλψη, χαιρετίζουμε αρχικά την πρόθεση για ελεύθερη επιλογή γιατρού και από τα ενεργεία στελέχη. Ήταν μια πρόταση που είχαμε καταθέσει σε συνεργασία με το Συντονιστικό Συμβούλιο Αποφύτων ΆΣΗ στην προηγούμενη διαβούλευση του σχεδίου νόμου του ΥΠΕΘΑ. Ωστόσο, για να καταστεί αυτή ουσιαστική και αποτελεσματική, επιμένουμε στη ανάγκη για διεύρυνση της πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας για αποκλειστική χρήση των στρατιωτικών νοσοκομείων για το στρατιωτικό προσωπικό και τις οικογένειές τους, στην πλήρη κάλυψη του κόστους περίθαλψης σε συμβεβλημένους ιδιώτες ιατρούς και θεραπευτήρια από την υπηρεσία, στην άρση της οικονομικής συμμετοχής των στελεχών σε παρακλινικές εξετάσεις και επισκέψεις εκτός ωραρίου και στη διατήρηση της επιχειρησιακής ετοιμότητας των στρατιωτικών υγειονομικών δομών. Προχωρώντας προς στιγμήν στις λοιπές διατάξεις, δεν μπορούμε να παραβλέψουμε τις διαχρονικές αδικίες που υφίστανται οι απόφοιτοι των ανωτέρων στρατιωτικών σχολών υπαξιωματικών ΆΣΗ. Καταθέτουμε συγκεκριμένες τροπολογίες για την αποκατάσταση της βαθμολογικής εξέλιξης σε συνεργασία με το Συντονιστικό Συμβούλιο Συλλόγων Αποφύτων ΆΣΗ, έροντας την άνηση μεταχείριση που προέκυψε από τον νόμο 3883 του 10. Κυρίως όμως, επιτακτική είναι η αναβάθμιση των σχολών ΆΣΗ. Είναι διανόητο οι σχολές αυτές που είναι τριετούς φοιτησης να απαιτούν την εισαγωγή μέσω πανελληνίων εξετάσεων να μην έχουν λάβει την αντίστοιχη αναγνώριση των πτυχίων τους ως τίτλο τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, ιδίως όταν τριετούς φοιτησης κολέγια έχουν λάβει ισοτιμία επαγγελματικών δικαιωμάτων βάσει της διακήρυξης της Μπολόνιας. Για την ουσιαστική αναβάθμιση των ΑΣΗ απαιτεί τη δημιουργία κοσμητείας, η πρόσληψη μόνιμου διδακτικού προσωπικού με διδακτορικό τίτλο σπουδών, η χορήγηση SSTS μονάδων για κάθε μάθημα και όχι στρατιωτικών εκπαιδευτών για τα απαραίτητα ακαδημαϊκά πρωτόντα ή ορομίστιων που να διδάσκουν παράλληλα και στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Οι σύγχρονες απαιτήσεις επιβάλλουν ΆΣΗ μορφωμένους, ακαδημαϊκά και στρατιωτικά ικανούς να χειρίζονται και να συντηρούν σύγχρονα στρατιωτικά μηχανήματα αλλά και να ανταποκριθούν στις σύνθετες επιχειρησιακές ανάγκες. Όπως παραδείγματος χάρη, ένας καταδρομέας δεν είναι απλά ικανός να τρέχει, απλά να μπορεί να κάνει και μια καθοδήγηση παραδείγματος χάρη μέσω λέιζερ. Έχοντας υπηρετήσει και αποφοιτήσει από το Σχολείο Πληροφοριών Κατωτέρων Αξιωματικών και το HUMIT, καθώς και το Σχολείο Φωτοπληροφοριών, γνωρίζω καλά ότι το διεθνές περιβάλλον είναι μεταβαλλόμενο και συνεχώς εξελισσόμενο. Οι σχολές υπαξιωματικών είναι ο συνδετικός κρίκος στην αλυσίδα μεταξύ οπλιτών, ΕΠΟΠ, ΕΜΘ και ανωτέρων και ανωτάτων αξιωματικών. Δεν πρέπει να σπάσει με υποβάθμιση, αλλά να αναβαθμιστεί για να υπηρετήσει αποτελεσματικά την εθνική άμυνα. Οι απόφοιτοι ΣΜΗ από το 1984 έως σήμερα συμμετείχαν ηρωικά σε όλους τους μεγάλους αγώνες του έθνους και το ίδιο θα πράξουν και στο μέλλον. Δώστε τους τα ειχέγγυα να το πράξουν. Όποτε οι σχολές υπαξιωματικών υποβαθμίστηκαν ή καταργήθηκαν, ανέκυψε η ανάγκη για εκ νέου αναβάθμιση. Κύριε Υφυπουργέ, επιστρέψτε να θέσω και ορισμένα κρίσιμα ερωτήματα, τα οποία αφορούν την πρόταση του νομοσχεδίου. Είναι δίκαιο ένας νέος που εισέρχεται στην τριτοβάθμια εκπαίδευση μέσω πανελληνίων εξετάσεων να παραμείνει μετά από 3 χρόνια σκληρής ακαδημαϊκής και στρατηγικής εκπαίδευσης στην ΣΜΗ και στις άλλες σχολές ΆΣΗ, κάτοχος τίτλου που στην πράξη εξομοιώνεται με αυτήν του ΙΕΚ, με τη ρύθμιση του νομοσχεδίου και την πληρωμή των ιδιωτών γιατρών από τα ίδια τα στελέχη, αντί από την υπηρεσία, μέσω ενός δικτύου συνδεδεμένων γιατρών, καθώς και με όσα προβλέπονται για τα απογευματινά ιατρία επιπληρωμή. Είναι αυτό ένα μέτρο προς εξοικονόμηση χρημάτων για τα στελέχη ή θα οδηγήσει σε ακόμη μεγαλύτερες οικονομικές επιβαρύνσεις? Είναι δίκαιη αυτή η μετακύληση
κόστος στους στρατιωτικούς που ήδη καταβάλουν υψηλές εισφορές υγείας. Εάν κατά τη διάρκεια μιας εφημερίας σε ένα στρατιωτικό νοσοκομείο καλυφθεί μια κλίνη από ένα επίγον περιστατικό πολίτη, πώς ακριβώς θα αναπληρωθεί αυτή και με ποια δαπάνη? Είναι ή όχι τα στρατιωτικά νοσοκομεία, στρατιωτικές μονάδες? Θα διέπονται πλέον για θέματα ασφαλείας από τους στρατιωτικούς κανονισμούς? Μιλάμε για οικονομική αυτοτέλεια των στρατιωτικών νοσοκομείων. Θα πληρώνουν τα υπόλοιπα στρατιωτικά ταμεία για τους ασφαλισμένους που νοσηλεύονται σε στρατιωτικά νοσοκομεία? Και πώς θα διασφαλιστεί αυτό ώστε να μην οδηγηθούμε σε εγκλήματα και περικοπές όπως έγινε πρόσφατα? Εάν δεν επιτευχθεί η οικονομική αυτοτέλεια και υποστεί βλάβη ένας ακριβώς ιατρικός εξοπλισμός, όπως παραδείγματος χάρη ένας μαγνητικός τομογράφος, έχει προβλεφθεί συγκεκριμένος τρόπος για την άμεση αναπλήρωσή του? Θα λειτουργεί ο στρατός και οι δομές του με αρχές και όρους ελεύθερης αγοράς? Οι στρατιωτικοί, όταν επισκέπτονται νοσοκομεία του ΕΣΥΟΠ, θα πληρώνουν 15% συμμετοχής πλέον. Έχει προβλεφθεί αντίστοιχη ρύθμιση για την πληρωμή όσων μη στρατιωτικών εισέρχονται σε στρατιωτικά νοσοκομεία? Για τα θετικά μέτρα του νομοσχεδίου, όπως η δημιουργία διακλαδικού κέντρου εκπαίδευσης πολεμικού τραύματος και η σύσταση της ειδικότητας του επαγγελματίου πλήρη διασώστη, πώς θα διασφαλιστεί η αποτελεσματική υλοποίησή τους χωρίς την απαραίτητη στελέχωση? Το ίδιο ερώτημα ισχύει και για την επιτάχυνση της εκαθάρισης των δαπανών υγείας. Κλείνοντας, σας καλώ να υιοθετήσετε τις τροπολογίες που καταθέτουμε μαζί με τους υπόλοιπους συλλόγους αποφύτων ΆΣΗ για τη βαθμολογική αποκατάσταση αρχικά των τάξεων 1996, 97 και 98 με την ένταξή τους στο νόμο του 2439 του 96. Στο πλαίσιο της αναβάθμισης του θεσμικού πλαισίου και της βελτίωσης των υπηρεσιακών συνθηκών αποφύτων των ανωτέρων στρατιωτικών σχολών υπαξιωματικών, το ορθότερο και δικαιότερο είναι η διεύρυνση του πεδίου εφαρμογής του άρθρου 37 του νόμου 44-94 του 2017, ώστε να συμπεριληφθούν όλοι οι απόφοιτοι άσοι, οι οποίοι κατατάχθηκαν μέχρι το 2009, δηλαδή πριν από την ψήφιση του νόμου 3883 του 10. Λαμβάνοντας όμως το δημοσιονομικό αντίκτυπο, κατανοούμε ότι αυτό δεν είναι εφικτό να ενταχθούν άμεσα όλοι οι αξιωματικοί που υπάγονται στο καθεστώς του 2439 και συμπληρώνουν 25 έτη υπηρεσίας μέχρι το 2034. Προτείνεται λοιπόν η άμεση εφαρμογή αυτής της διεύρυνσης για όσους έχουν ήδη συμπληρώσει τα χρόνια υπηρεσίας. Επιπλέον να γίνει και μια ρύθμιση για όσους κατατάχθηκαν από το 2010 έως 2012, προβλέπουμε κάτι και γι' αυτό. Η αναβάθμιση, τελειώνοντας κύριε Πρόεδρε, των σχολών ΆΣΗ και η αποκατάσταση των αδικαιών των αποφύτων τους σε συνδυασμό με μια δίκαιη και αποτελεσματική υγειονομική περίθαλψη αποτελούν θεμελιώδες προϋποθέσεις για ένα ισχυρό και αξιόμαχο στράτευμα, έτοιμο να αντιμετωπίσει τις προκλήσεις του παρόντος και του μέλλοντος. Δώστε στους ανθρώπους μας τα εργαλεία και την αναγνώριση που τους αξίζουν για να συνεχίσουν να υπηρετούν την πατρίδα με αυταπάρνηση και αποτελεσματικότητα. Θα σταθούμε ως ασμοί και ως σύλλογοι αποφύτων σχολών υπαξιωματικών, θα τα πει και ο πρόεδρος του των συλλόγων αποφύτων. Θα σταθούμε απέναντι σε κάθε προσπάθεια υποβάθμισης της βαθμολογικής μας εξέλιξης και του ρόλου μας ως μη συνδετικού κρίκου με τα ανώτερα κλιμάκια. Διότι η πυραμίδα, όπως αναφέρθηκε ότι έχει αντιστραφεί, δεν αντιστράφηκε από εμάς. Αντιστράφηκε σταδιακά λόγω του μειωμένου αριθμού οπλιτών θητείας εξαιτίας του δημογραφικού, της μη πρόσληψης των απαραίτητων ΕΠΟΠ που θα κάλυπταν το κενό και θα στήριζαν ένα επαγγελματικό στράτευμα, της ένταξης όλο και περισσότερων στελεχών στο σώμα υπαξιωματικών μέσω πολιτικών αποφάσεων και της ψήφισης του νέου ασφαλιστικού μετά το 2010 που άφηξε την παραμονή στην υπηρεσία στα 40 έτη, παγώνοντας τη φυσιολογική αποχώρηση παλαιότερων στελεχών και αύξησε τις βαθμολογικές οριμάνσεις. Ευχαριστώ πολύ.